Έχουμε πολύ καλά νέα από το κοίτασμα Κρόνος 2 στο θαλάσσιο οικόπεδο 6 της Κυπριακής ΑΟΣ. Είναι ένα κοίτασμα το οποίο διαχειρίζεται 50-50 η ΕΝΗ με την Total. Είδαμε ότι τέλειωσε αυτή η επιβεβαιωτική γεώτρηση που έγινε με το γεωτρύπανο Transocean Barents. Και γιατί έχει σημασία τώρα, γιατί τώρα έχουμε περάσει στη φάση της ανάλυσης, της ποιοτικής ανάλυσης για το τι έχει βρεθεί. Πάνω το σημαντικό για μας είναι ότι άμα το σκεφτούμε ορθολογικά, στο ίδιο θαλάσσιο οικόπεδο έχουμε ήδη κοιτάσματα, γιατί δεν είναι μόνο το κοίτασμα Κρόνος 2 αλλά και το κοίτασμα Κρόνος 1, υπάρχει βέβαια και το κοίτασμα Καλυψό. Άρα, άμα το εξετάσουμε με αυτόν τον τρόπο ορθολογικά, γιατί υπάρχει αυτή η έλλειψη ορθολογισμού και σε αυτά τα δεδομένα, ακόμα και για την Κυπριακή ΑΟΣ, έχουμε τουλάχιστον 3 κοιτάσματα ακριβώς στην ίδια περιοχή και μπορεί να αναμένουμε και άλλες γεωτρήσεις στην ίδια περιοχή. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι οι εκτιμήσεις ήταν ήδη θετικές, τώρα υπάρχει επιβεβαίωση, καταλαβαίνουμε ότι έχουμε ένα κοίτασμα το οποίο είναι εμπορικό, αξιοποιήσιμο και αυτό σημαίνει τι? Σημαίνει ότι έρχεται να ενισχύσει και αυτά που είχαμε βρει και με το κοίτασμα Καλυψό και με το κοίτασμα Κρόνος 1. Άρα το άλλο που έχει σημασία είναι ότι αυτό μπορεί να είναι εύκολα και στην πορεία του αγωγού ΙΣΜΕΔ, άρα έρχεται να ενισχύσει και αυτό το κοίτασμα, αυτό το τεράστιο και στρατηγικό project. Είμαστε λοιπόν χαρούμενοι για αυτήν την ανακοίνωση. Θα δούμε στη συνέχεια με ακρίβεια τα δεδομένα. Αυτό όμως που έχει σημασία είναι ότι είμαστε ήδη σε ένα πολύ θετικό πλαίσιο.